Τι είναι αυτό που χρειάζεται για να γίνει μια ιδέα πραγματικότητα? Ποια δύναμη είναι αυτή που μας οδηγεί να αναζητήσουμε καινούριες εμπειρίες στον κόσμο του φανταστικού και να τις ζωντανέψουμε? Όλα ξεκίνησαν πριν από 10 χρόνια παίζοντας ένα πρωινό με τα παιδιά μου. Ένα σετ ξύλινων κύβων ήταν η αιτία να αρχίσω να σκέφτομαι και να σχεδιάζω ένα μεταφερόμενο, ευέλικτο και εντυπωσιακό αποσυναρμολογούμενο κτίριο. Έτσι γεννήθηκε η ιδέα του One Living. Μιας πολυτελούς και υπερσύγχρονης ξενοδοχειακής σουίτας που έρχεται ολοκληρωμένη και τοποθετείται σε οποιαδήποτε περιοχή επιλέξουμε. Μια τεράστια πρόκληση για ένα συναρπαστικό δημιούργημα που σήμερα, μετά από 10 χρόνια μελέτης και σχεδιασμού, έχουμε τη χαρά να μοιραστούμε μαζί σας. Η βασική δομή του One Living αποτελείται από 5 τμήματα. Στο σύνολό τους είναι 40 τετραγωνικά μέτρα συν τη βεράντα. Κατ' επέκταση μπορούμε να προσθέσουμε ή να αφαιρέσουμε κάποιο τμήμα, αλλάζοντας γενικά τη δομή του και τα τετραγωνικά του. Είναι προκατασκευασμένα και τυποποιημένα τμήματα που συνθέτουν ένα σύνολο, το οποίο μπορεί να μεταμορφωθεί σε κάτι μεγαλύτερο ή μικρότερο ανάλογα με τις ανάγκες του κάθε ξενοδοχείου. Μελετήσαμε τα πάντα. Χρησιμοποιήσαμε ένα έξυπνο σύστημα ανανέωσης αέρα εσωτερικά στο χώρο. Μελετήσαμε πάρα πολύ έναν ατμοσφαιρικό φωτισμό, έτσι ώστε ο επισκέπτης να μπορεί να βιώνει μια μοναδική εμπειρία σε όποιο σημείο του χώρου και αν σταθεί. Ταυτόχρονα, στο κέντρο του χώρου, δημιουργήσαμε ένα skylight ακριβώς πάνω από το κρεβάτι. Εκτός βέβαια από το φυσικό φωτισμό, το skylight μπορεί να δώσει μια μοναδική εμπειρία στους επισκέπτες μας, κοιτώντας τα αστέρια. Το One Living είναι και Smart Living. Ο επισκέπτης μπορεί να χειρίζεται τα πάντα από το κινητό του, από το μπουτόν ή από μια οθόνη. Είμαι πολύ χαρούμενος που μετά από 10 χρόνια μελέτης και σχεδιασμού καταφέραμε να κάνουμε το όραμα του One Living πραγματικότητα. Θέλουμε να γίνει η νέα τάση στο χώρο της φιλοξενίας και το μέλλον των ξενοδοχειακών μονάδων. Καλώς ήρθατε στο One Living και καλή σας διαμονή.